Καλώς ορίσατε στο Holistic Spot Clinic, το μοναδικό επιστημονικό κέντρο που παρουσιάζει αποτελέσματα με εκατοντάδες ανθρώπους που άλλαξαν τη ζωή τους. Το Holistic Spot Clinic είναι ένα επαναστατικό επιστημονικό μοντέλο δουλειάς στον χώρο του fitness και της υγείας. Έχει έναν δικό του χαρακτήρα με ολιστική προσέγγιση και τα αποτελέσματα είναι συναρπαστικά. Συνδυάζει πολλές ιδιότητες μαζί. Διατροφολογία, φυσιολογία, κινησιολογία, προσωπική εκγύμναση σε ψηλό επίπεδο, αλλά επίσης και ψυχολογική υποστήριξη. Ξεκινά από τις αξιολογήσεις συνεντεύξεις, συνεχίζει στους προσωπικούς γυμναστές και τελειώνει μέσα από σεμινάρια αυτοβελτίωσης. Το κέντρο διαθέτει μηχανήματα υψηλής τεχνολογίας για εκγύμναση και αξιολόγηση υγείας και σωματομέτρησης. Η αθλητική κλινική απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες και κατηγορίες ανθρώπων, όπως παιδική παχυσαρκία, άτομα με χρόνιες παθήσεις, αθλητές υψηλού επίπεδου, αλλά και στον καθημερινό άνθρωπο που θέλει να βελτιώσει την υγεία του και το σώμα του. Πέραν των 640 ατόμων έχουν αλλάξει τη ζωή τους στο κέντρο μας. Το πιο σημαντικό για μας είναι ο άνθρωπος. Επενδύουμε στον άνθρωπο και έχουμε ευθύνη για αυτόν. Σας υπόσχομαι, από τη στιγμή που θα γίνετε μέλη στο κέντρο μας, συνεχής υποστήριξη σε κάθε βήμα σας, σίγουρο αποτέλεσμα, αλλά και συνεχής επαφή με τις ανάγκες σας. Το Holistic Spot Clinic είναι για όλους. Γι' αυτό και εμείς δημιουργήσαμε οικονομικά πακέτα για σας. Να μου επιτρέψετε να σας προσκαλέσω για μία δωρεάν συνεδρία στο κέντρο μας. Σκοπός μας θα είναι να σας βοηθήσουμε να ξεκινήσετε τη δική σας μεταμόρφωση. Πάρτε τη ζωή σας στα χέρια σας. Τώρα μπορείτε